Λε πουτάνα Ελισάβετ, γιατί μας πήλες πάλι το κουτί αφού το είχαμε. Γιατί το παιχνίδι με το Ζάλι δεν πάει έτσι. Πρέπει να λήξεις. Και εγώ θα κάθομαι εδώ πάνω. Ναι, θα κάθεται εδώ πάνω για χρόνια, ναι. Σκάσε Λευτολίνη και Εκκλησιάν. Ναι, σκάστε. Ποιος σου μίλησε εσένα κοκκινομάλι? Ποιον είπες κοκκινομάλι? Ναι, ποιον είπες? Ευχαριστώ Μάνι που κάνεις τη δουλειά για μας. Δεν κάνει τίποτα. Ναι, δεν κάνει τίποτα. Ναι, δεν κάνει τίποτα. Έλα εδώ τώρα. Γιατί θα μπλέξεις άσχημα. Θυμάσαι ο Ελισάβετ που συνεργαζόμουν για το βλάκα? Ναι, το θυμάμαι. Τώρα τον μισώ. Κάνε άκρη. Όχι. Φέλε το κουτί εδώ πέρα. Τώρα. Ουζιάχα. Εντάξει, το θέλει. Ήλθε Λεζοντόβαλο. Ποιον είπες Λεζοντόβαλο, παλιοηλίθια? Εμένα είσαι πάπια. Δεν είμαι πάπια. Είσαι χελώνα.